Τι είναι τελικά αυτό που έχουμε εμείς οι άνθρωποι και το οποίο ανέκαθεν μας συγκίνει? Είναι η εξερεύνηση, είναι η αναζήτηση κάτι νέου, κάτι διαφορετικού. Είναι αυτή η δημιουργική δύναμη που βρίσκεται μέσα σε όλους μας. Ό,τι έχει ένας άνθρωπος μέσα στο μυαλό του είναι η σκέψη του. Η σκέψη είναι αυτή που δημιουργεί τα συναισθήματα και τις επιθυμίες. Ο άνθρωπος είναι το μόνο πλάσμα στη γη που μπορεί να κατορθώσει τα πάντα, αρκεί να το πιστέψει. Ό,τι βλέπετε γύρω σας ήταν αρχικά μία σκέψη, μία ιδέα, όπως το Facebook, eBay, Google, Amazon, Microsoft. Μπορεί στην αρχή να φαινόταν αδύνατο μέχρι να έρθει κάποιος και να το κάνει πράξη. Αυτοί είναι οι στοχαστές και οραματιστές που αλλάζουν τον κόσμο μας. Βέβαια, για να γίνουν οι σκέψεις μας πράξεις, θα πρέπει να αφήσουμε τη διάνοια που κρύβεται μέσα μας να ενεργήσει, ούτως ώστε τα όνειρά μας να γίνουν πραγματικότητα. Κάπως έτσι λοιπόν το ίντερνετ έχει γνωρίσει και γνωρίζει πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Θα έλεγα ραγδαία. Όσο πιο προσιτή γίνεται η γνώση, τόσο η τεχνολογία αναπτύσσεται. Σχεδόν 3 δισεκατομμύρια άνθρωποι χρησιμοποιούν το διαδίκτυο και καθημερινά έχουμε περίπου 300.000 νέους χρήστες. Όλα τα φαινόμενα δείχνουν ότι ο κόσμος κατευθύνεται στο ίντερνετ, το οποίο ήδη παίζει σημαντικό ρόλο στην καθημερινότητά μας. Εμείς έχουμε ένα όραμα. Δεν θέλουμε να ανοίξουμε άλλο ένα ηλεκτρονικό εμπορικό κατάστημα. Επίσης, δεν θέλουμε να κουράσουμε πλέον τους χρήστες του διαδικτύου πουλώντας ακόμη ένα προϊόν. Όχι, δεν είναι σε επιθυμίες μας. Υπάρχουν άλλες εταιρείες οι οποίες κάνουν πολύ καλή δουλειά. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους, να κερδίσουν χρόνο, να εξοικονομήσουν χρήματα, να απλοποιήσουν καταστάσεις και να κατανοήσουν τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να πετύχουν όλα τα παραπάνω. Φίλες και φίλοι, αυτός είναι ο iButler, ένα ιδιοφυές download για τον υπολογιστή μας. Θα αναρωτιέστε βέβαια σε τι ακριβώς χρησιμεύει ο iButler και πώς λειτουργεί. Αναλαμβάνει να αναζητήσει μέσα στο διαδίκτυο την καλύτερη τιμή για ένα προϊόν και να μας την παρουσιάσει σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Αγοράζει για εμάς με ένα κλικ αφού έχει όλες τις πληροφορίες τις οποίες εμείς έχουμε εισάγει μόνο μία φορά και βρίσκονται εντός του υπολογιστή μας. Αυτός θα συμπληρώσει τα πεδία και με ένα δικό μας κλικ θα πραγματοποιηθεί η αγορά. Γνωρίζει από πριν πότε και πού μπορούν να εισαχθούν αυτόματα τα δεδομένα μας. Παράδειγμα, για μια νέα εγγραφή ή την είσοδό μας σε μια ιστοσελίδα. Διαχειρίζεται όλα τα σημαντικά προσωπικού χαρακτήρα δεδομένα. Προσβάσεις σε ιστοσελίδες, ονόματα χρηστών, κωδικούς πρόσβασης, πιστωτικές κάρτες και τα στοιχεία του λογαριασμού μόνο για PC ή το laptop. Κανένας άλλος δεν έχει πρόσβαση σε αυτά τα εμπιστευτικά δεδομένα. Τα προσωπικά μας δεδομένα μένουν εντός του PC. Ας δούμε λοιπόν τώρα πώς κάνει αναζήτηση και πώς βρίσκουμε την φθηνότερη τιμή στην αγορά. Εδώ έχουμε επισκεφτεί την ιστοσελίδα της Amazon, η οποία μας δίνει ότι αυτή η τιμή του υπολογιστή Dell έχει 899 ευρώ. Ο iButler μας ενημερώνει ότι δεν χρειάζεται να ψάξουμε αλλού να βρούμε φθηνότερη, γιατί είμαστε ήδη στην φθηνότερη τιμή. Κοιτάξτε να δείτε, στο eBay είναι ακριβότερη, κοιτάξτε, το δίνει πάνω από 1000 ευρώ. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε ήδη στην σωστή ιστοσελίδα, σωστό προϊόν με την καλύτερη τιμή. Ο iButler μας δείχνει και τις ακριβότερες τιμές, αλλά και τις φθηνότερες. Στο επόμενο παράδειγμα, κοιτάξτε να δείτε, έχουμε 775 ευρώ ο υπολογιστής Dell, όμως υπάρχει σε άλλη ιστοσελίδα 76,84 ευρώ φθηνότερη τιμή. Κερδίζουμε 76 ευρώ. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα πήραμε αυτή την πληροφορία. Εάν πατήσουμε κλικ και πάμε σε αυτή την ιστοσελίδα που είναι φθηνότερη τιμή, θα συμβούν όμορφα πράγματα. Θα τα δούμε παρακάτω. Στις κεντρικές λοιπόν λειτουργίες, όπως είπαμε και πριν, θέλω να σας δείξω αυτό για τα προσωπικά δεδομένα και την είσοδό μας σε ιστοσελίδες. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτή είναι η δική μου προσωπική ιστοσελίδα. Είναι το δικό μου blog. Για να μπορέσω να εγγράψω ένα καινούριο θέμα, θα πρέπει να κάνω login, να κάνω είσοδο δηλαδή. Επειδή όμως δεν θυμάμαι όλους τους κωδικούς, τους έχω αποθηκεύσει, όπως βλέπετε εδώ, και αυτόματα ο iButler με ρωτάει αν θα πατήσω κλικ για να μπω στη WordPress και να μπω στις λειτουργίες του δικού μου blog.
Ο κωδικός μου βρίσκεται μέσα στον υπολογιστή μου, όπως βλέπετε, και όχι online στη WordPress ή σε κάποια άλλη, να το πω έτσι, cloud στο διαδίκτυο. Ο προσωπικός μου κωδικός μένει στον υπολογιστή μου και ο iButler με ρωτάει αν θα τον κατοχυρώσει ή όχι. Έτσι ακριβώς μου παρέχει απόλυτη ασφάλεια. Κοιτάξτε, η Google δουλεύει κάπως έτσι. Είναι μια δωρεάν μηχανή αναζήτησης, αλλά κοιτάξτε πόσα χρήματα έχει κερδίσει. Η Google παίρνει προμήθεια για κάθε κατάστημα που εμφανίζεται στην ιστοσελίδα της και εσείς πατάτε κλικ. Πηγαίνετε στο κατάστημα και αν αγοράσετε, η Google παίρνει προμήθεια. Αυτό είναι κάτι φυσικό στο ίντερνετ. Όλοι ξέρετε λίγο πολύ για tracking code, affiliate και διάφορα άλλα banner και διάφορες άλλες υπηρεσίες. Αυτό συμβαίνει καθημερινά στο ίντερνετ και έτσι δουλεύει η Google. Αυτό ακριβώς κάνουμε και εμείς. Όταν ένας χρήστης μέσω της αναζήτησης καλύτερων τιμών, σύγκριση τιμών, βρει ένα προϊόν και ο Butler τον ενημερώσει ότι θα αποκτήσει αυτό το προϊόν με λιγότερα χρήματα και κάνει την αγορά, τότε, όπως σας είπα και πριν, το όμορφο είναι ότι υπάρχει προμήθεια. Εμείς κερδίζουμε χρήματα. Ο iButler κάνει σύγκριση τιμών, κάνουμε επιλογή και αγοράζουμε το προϊόν και έχουμε προμήθεια. Τα υπόλοιπα είναι δουλειά του e-shop, δηλαδή να στείλει το προϊόν στον καταναλωτή. Τι πρέπει τώρα εσείς να κάνετε? Εσείς πρέπει απλά να στείλετε δωρεάν το link του iButler. Συστήνετε σε φίλους σας μέσα σε διάφορες ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης και τους προτείνετε αυτήν την υπηρεσία. Εκτός από αυτό, μπορείτε να χτίσετε, μπορείτε να δημιουργήσετε το δικό σας δίκτυο, το δικό σας online δίκτυο και να μπορέσετε να κερδίσετε ακόμα περισσότερα χρήματα. Δωρίζετε λοιπόν το download tool του iButler. Πόσο συχνά λοιπόν εσείς συστήνετε ένα link σε ένα φίλο, όπως στο WhatsApp, το Viber, στο Facebook, στο Skype, διάφορες συστάσεις. Όλοι λίγο πολύ ανεβάζουμε και προτείνουμε διάφορα μέσα στο ίντερνετ. Πόσο συχνά το κάνετε? Και πέστε μου, κερδίζετε κάτι από αυτό? Γιατί στον iButler κερδίζετε. Όποιος έχει αποκτήσει εμπορικά δικαιώματα, αποκτάει τα εξής πλεονεκτήματα. Ελεύθερο ωράριο, είσοδο χωρίς περιορισμούς, δουλεύεις από όποιο μέρος εσύ θέλεις, δεν έχεις λειτουργικά έξοδα, αλλά το πιο σημαντικό, εσύ αποφασίζεις για σένα. Εσύ διαλέγεις τον τρόπο που θα λειτουργήσεις, εσύ είσαι αυτός που κάνεις κουμάντο. Εσύ ελέγχεις μέσα από το marketing tool τις απεριόριστες δυνατότητες που σου προσφέρει ο iButler όσον αφορά τα links, τα banner, τα landing pages και άλλες διάφορες πληροφορίες και εργαλεία που έχεις τη δυνατότητα να αξιοποιήσεις. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν ότι εμείς κάνουμε τη δική μας στρατηγική στη δική μας online επιχείρηση. Και βέβαια για να δούμε τώρα πώς μπορεί κάποιος να έχει δικαιώματα εμπορικής εκμετάλλευσης του iButler. Υπάρχουν 3 διαθέσιμα πακέτα. Τα ποσά εφάπαξ για το Premium είναι 750 ευρώ. Με 750 ευρώ είστε Premium μέλος, έχετε 300 πόντους στο σύστημα αξιολόγησης της εταιρείας και υπάρχει ένα πάγιο 19 ευρώ όπως και στα υπόλοιπα πακέτα. Θα σας πω περισσότερο σε λίγο τι είναι το πάγιο των 19 ευρώ. Έχετε πλήρη έκδοση και επίσης κερδίζετε διαφημιστικά έσοδα και 100% όλων των δραστηριοτήτων. Το μεσαίο πακέτο που είναι το business είναι 250 ευρώ μια φορά εφάπαξ ποσό και το light προϊόν που είναι 25 πόντι βέβαια και 100 ευρώ μια φορά εφάπαξ. Το πάγιο ευρώ των 19 ευρώ είναι η μόνη υποχρέωση που έχουμε απέναντι στην εταιρεία και τον iButler. Τα 19 ευρώ αυτά, το μισό ποσό πηγαίνει σε διανομή προμηθειών και το υπόλοιπο ποσό πηγαίνει στην περαιτέρω ανάπτυξη και εξέλιξη της εφαρμογής του iButler. Συμμετέχουμε και εμείς λοιπόν ενεργά στον iButler. Συμμετέχουμε ενεργά στη δική μας επιχείρηση. Αυτός είναι ο iButler. Είναι εύκολος, λογικός, επικερδής. Υπάρχουν εβδομαδιαίες παρουσιάσεις και μπορείτε να παρακολουθήσετε μία από αυτή στα webinar που γίνονται για την Ελλάδα.